Πάμε να βάλουμε στην κουβέντα μας τον συνάδελφο τον Νίκο Βαβατζεκλή από το InPost, τον αρχισυντάκτη, τον διευθυντή του InPost, εγώ θα έλεγα. Αρχισυντάκτη. Αρχισυντάκτη του ιδιοσιογραφικού πόρταλ InPost.gr. Ωραία. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Ωραία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τις δηλώσεις που είναι μια πρώτη μαγιά και η καλύτερη αφορμή για την απόψινή μας κουβέντα. Ναι, θέλω να πω σε αυτό το σημείο, Βάσο, ότι στην Ελλάδα έχουμε κλείσει ένα πενταήμερο το οποίο ακόμα δεν γνωρίζουμε πώς θα είναι η νέα κυβέρνηση, ποιος θα είναι πρωθυπουργός, ποιοι θα είναι υπουργοί. Ακόμα όλα είναι ρευστά και είχαμε σήμερα και τις δηλώσεις του Όλι Ρεν, ο οποίος ζήτησε μια δεσμευτική επιστολή από τον Πρωθυπουργό τον Παπανδρέου, τον Πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και Αρχηγό της Εξωματικής Αντιπολίτευσης, τον Αντώνη τον Σαμαρά, τον Διοικητή της Τράπεζας Ελλάδας, τον κύριο Προβόπουλο, και από ακόμα δύο άτομα τα οποία δεν εμφανίζονται, δεν γνωρίζουμε ακόμα, το οποίο τους ζητά να δεσμευτούν για κάποιες προϋποθέσεις ώστε να εκταμιευτεί η έκτη δόση και να υπάρξει και η έναρξη των διαπραγματεύσεων με τους ιδιώτες. Πριν λίγη ώρα ο Σαμαράς πήγε να τεινάξει πάλι το παιχνίδι στον αέρα. Είπε ότι εγώ δεν υπογράφω κάτι τέτοιο χαρτί, ο λόγος μου είναι εγγύηση. Αλλά από ό,τι φαίνεται οι Ευρωπαίοι δεν καταλαβαίνουν ούτε από λόγους ούτε από τίποτα άλλο. Θα πρέπει να πούμε όμως ότι έχουν σφίξει αρκετά τον κλειό και μάλιστα ίσως και τα τελευταία τεκτενόμενα για τα πολιτικά παιχνίδια στο εσωτερικό της χώρας. Ας μην τα χαρακτηρίσουμε και παιχνίδια. Οι εξελίξεις οι οποίες αφορούν στο εσωτερικό της χώρας προφανώς για τους ίδιους, από ό,τι διαφέρεται από τις δηλώσεις τους, είναι κατανόητες. Ναι, ήδη έχουν περάσει 5 μέρες. Έχουν περάσει 5 μέρες και από ό,τι φαίνεται σήμερα δεν θα ανακοινωθεί ο νέος πρωθυπουργός. Το όνομά του θα ανακοινωθεί αύριο, γιατί υπάρχει μια ειδική διαδικασία. Ίσως μόνο με διαρροές σήμερα θα ξέρουμε, από ό,τι φαίνεται. Μάλλον τα διεθνή πρακτορία, Νίκο, αν μου επιτρέπεις, έχουν. Εδώ και 5 μέρες γράφουν για το όνομα του Λουκά Παπαδήμου. Φωτογραφίσει το όνομα του Λουκά Παπαδήμου από την πρώτη στιγμή. Έτσι, και αν είναι δυνατόν να μαθαίνουμε για το τι θα συμβεί στη χώρα μας από το Reuters και από όλα τα μεγάλα διεθνή πρακτορία. Βάσο, επιβεβαιώνεται ότι οι διαβουλεύσεις με τον Λουκά τον Παπαδήμου είναι στο τελικό στάδιο. Τελειώνουμε ως πρωθυπουργός της χώρας, δεν υπάρχει περίπτωση για κάποιον άλλον. Απλώς υπάρχει μια διαδικασία την οποία, αν θες, μπορούμε να την πούμε τώρα. Θες να πάμε να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο για να κλείσουμε έτσι με την πιο διεθνή διάσταση το τι αφορά σήμερα στη χώρα μας, να δούμε τον πρόεδρο της Ευρωζώνης, τον κύριο Jean-Claude Juncker, ο οποίος αναγνώρισε ότι έχει ήδη ληφθεί η απόφαση, η οποία συνεχίζει να ισχύει αναφορικά με την έκτη δόση. Ωστόσο, είδαμε και το τι προηγήθηκε με τον κύριο Όλι Ρεν. Πάμε σε αυτό το σημείο να δούμε την επόμενη δήλωση και αμέσως να δούμε τα τεκτενόμενα στη χώρα μας. In this context, we asked the new Greek authorities to send a letter, co-signed also by the leaders of the two main parties of the coalition government, reaffirming their strong commitment to the agreements reached at the Euro Summit of the 26th and 27th of October. The Troika is expected to return swiftly to Athens to conclude discussions with the new Greek authorities. Παρακολουθήσαμε λοιπόν και αυτή την συγκεκριμένη δήλωση, είδαμε τι είπε ο κύριος Juncker. Πάμε τώρα να επιστρέψουμε ξανά στα δικά μας, να δούμε την διαδικασία. Σ' ακούω, Νίκο, και σ' ακούμε όλοι μας. Υπάρχει μια διαδικασία, να πούμε, Βάσο, ότι σήμερα ίσως ανακοινωθεί με μια γραπτή ανακοίνωση το όνομα του Πρωθυπουργού ή να υπάρχουν κάποιες διαρροές επίσημες μέσα εισαγωγικά, δημοσιογραφικές, τις γνωρίζουμε αυτές. Η διαδικασία για τον νέο Πρωθυπουργό κανονικά πρέπει αύριο το πρωί να συγκληθεί το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών υπό τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Βέβαια σε αυτό, από ό,τι διαφαίνεται και από ό,τι ακούσαμε και πριν λίγο και τον Νίκο τον Φακερίδη, και το Κομμουνιστικό Κόμμα αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα παρευρεθούν. Βέβαια το Συμβούλιο των Αρχηγών θα γίνει. Σε αυτό ο Πρωθυπουργός ο Γιώργος Παπανδρέου θα υποβάλει την παραίτησή του και μαζί με τις παραιτήσεις των Υπουργών από το Υπουργικό Συμβούλιο και θα ανακοινώσει το πρόσωπο το οποίο θα ηγηθεί τη χώρα μας από εδώ και στο εξής. Ο νέος Πρωθυπουργός θα ξεκινήσει τις διαδικασίες σχηματισμού της νέας κυβέρνησης. Την μεθεπόμενη μέρα θα πάμε σε ορκομοσία και μετά θα ξεκινήσει το γνωστό τριήμερο του ψήφου εμπιστοσύνης στη Νέα Βουλή. Μάλιστα.
Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι αυτό το πρόσωπο για το οποίο όλοι μιλάνε. Να δούμε ποιος είναι ο κύριος Λουκάς Παπαδήμος. Έχουμε έτσι κάποιες πληροφορίες συλλέξει. Πρόκειται για ένα πρόσωπο το οποίο θεωρούνταν από πολλούς αναλυτές ως κινητήρια δύναμη του Κεντρικού Πιστωτικού Ιδρύματος. Έχει διεθνούς εκτιμήσεως για τις ειδικές οικονομικές του γνώσεις. Και από ό,τι λέγεται και από ό,τι διάβαζα έτσι και σε σχετικά ελληνικά δημοσιεύματα, είναι περισσότερο χειριστής καταστάσεων από το παρασκήνιο. Αυτό σημείωνε σε τηλεγράφημά του χθες το γαλλικό πρακτορείο τύπο το AFP, το AFP, και αυτό καταδεικνύει και το ήσυχο προφίλ του, που είναι ίσως και ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό, που την να βοηθήσει να μπει τέρμα σε αυτή την πολύμηνη πολιτική αναταραχή που υπάρχει στην χώρα μας. Αυτά είναι τα καλώς καμωμένα που έχουν γραφτεί και ακουστεί. Βάσο είναι ένας τεχνοκράτης ο οποίος ασχοληθεί ευτυχώς ή δυστυχώς με την πολιτική. Η ζωή του ήταν μέσα στις τράπεζες πάντα, είναι ακαδημαϊκός να πούμε, έχει σπουδές στην Αμερική, στο Πανεπιστήμιο MIT, ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια στην Αμερική. Δούλεψε ως οικονομικός σύμβουλος στην Ομοσπονδιακή Τράπεζα της Αμερικής. Ως ότου έρθει στην Ελλάδα, καθίσει ένα μικρό διάστημα στην Τράπεζα Ελλάδος σαν οικονομικός σύμβουλος και πάλι, και να φύγει να γίνει αντιπρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Να πούμε ότι το πολιτικό φλερτ με τον Γιώργο τον Παπανδρέου υπήρχε από το 2009, όταν και στις ευρωεκλογές του καλοκαιριού εκείνου, του 2009, ο Παπανδρέου ήθελε να τον εντάξει στο ευρωψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ. Κάτι το οποίο ο κ. Παπαδήμος τότε δεν το δέχτηκε ευγενικά. Ήταν όμως και οικονομικός σύμβουλος, έτσι, του κ. Παπανδρέου. Ναι, ο κ. Παπανδρέου έχει πολλούς συμβούλους, οι περισσότεροι είναι αμυστοί. Συμβουλεύεται, έχει πολλές. Γενικά ήταν ένα από τα ατού του Παπανδρέου τη σχέση του στο εξωτερικό με διάφορους επιφανείς οικονομολόγους. Μάλιστα. Να δούμε όμως και πώς πορευόμαστε. Νίκο, δώσαμε έτσι ένα γενικότερο πλαίσιο, είπαμε τι θα παρακολουθήσει, γιατί δεν έχουμε την ανακοίνωση του ονόματος μέχρι σήμερα, τι θα κάνει ο Πρωθυπουργός. Στο εσωτερικό των κομμάτων τα μαγειρέματα καλά κρατούν. Και από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, ούτως ή άλλως δεν εκφεύγουμε του γεγονότος αφενός να πάμε σε εκλογές, κατά άλλους στις 10 Φεβρουαρίου, κατά μια δεύτερη ομάδα περίπου κοντά στο Μάρτιο, δεν έχει κλειδώσει η ημερομηνία. Το θέμα είναι τι θα συμβεί στο ΠΑΣΟΚ, αν θα έχουμε αλλαγή σκητάλης σε επίπεδο Προέδρου. Είναι ένα θέμα γενικότερα και αυτό. Μπορεί να αλλάξει ο Πρωθυπουργός, αλλά για τα υπόλοιπα θα δούμε, όπως λένε και οι διαπιστευμένοι δημοσιογράφοι οι οποίοι κάνουν και το κυβερνητικό ρεπορτάζ. Πραγματικά κανείς δεν γνωρίζει, αλλά οι διεργασίες έχουν ξεκινήσει. Ναι, να πούμε, Βάσο, η ημερομηνία 19 Φεβρουαρίου ήταν η πρώτη ημερομηνία που έπεσε στο τραπέζι, που είχαν συμφωνήσει τα δύο μεγάλα κόμματα. Στην περίφημη συνάντηση του Υπουργείου Οικονομικών, από τη μια που ήταν ο κύριος Βενιζέλος με τον κύριο Σαχίδη, από την άλλη που ήταν ο κύριος Λαζαρίδης, ο κύριος Σταμάτης και ο κύριος Σταϊκούρας από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Είχαν συμφωνήσει σε αυτή την ημερομηνία. Βέβαια, μετά, περνώντας τις ημέρες, βλέποντας ότι μπορούμε να βρούμε πρωθυπουργό, βλέποντας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πίεζε και ότι οι υποψήφοι σε εισαγωγικά πρωθυπουργοί, ο κ. Παπαδήμος, ο κ. Ζουρμελιώτης ή κάποιοι άλλοι που συνομίλησαν μαζί τους, είπαν ότι μέχρι το Φεβρουάριο, παιδιά, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα. Οπότε συμφώνησαν ανεπίσημα ότι οι εκλογές θα τραβούσαν λίγο πιο πίσω. Δηλαδή, υπήρχε περίπτωση να πάνε τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Βέβαια, βλέπουμε ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τώρα, μαζί με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, θέλουν τουλάχιστον οι εκλογές να γίνουν σε ένα χρόνο από τώρα. Κάτι το οποίο δεν ξέρω αν θα το δεχτεί τουλάχιστον η Νέα Δημοκρατία, που τις εκλογές σίγουρα τις θέλει πιο πολύ από το ΠΑΣΟΚ. Βέβαια, ύστερα από την αλλαγή στην πολιτική του κυρίου Σαμαρά, επικρατεί στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ένας πρωτοφανής διαδικασίας. Υπάρχουν οι σκληροπυρηνικοί στη Νέα Δημοκρατία, οι οποίοι ακολουθούσαν μια αντιμνημονιακή πολιτική, η οποία τις τελευταίες μέρες βλέπουν τον κύριο Σαμαρά να την έχει σταματήσει, να έχει δεχτεί να συγκυβερνήσει με το ΠΑΣΟΚ, γιατί θα συγκυβερνήσει πλέον. Οι τελευταίες πληροφορίες λένε ότι και πολιτικά πρόσωπα από τη Νέα Δημοκρατία θα συμμετέχουν στην κυβέρνηση. Οπότε όλη αυτή η αντιπολιτευτική κίνηση της Νέας Δημοκρατίας πάει στράφτη. Δηλαδή να θυμηθούμε τι έλεγε ο κύριος Σαμαράς πριν λίγους μήνες στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Έχουν περάσει μόνο 40 μέρες
και όπως το λέμε λαϊκά έκανε μια πολύ περίφημη κολοτούμπα. Βέβαια και στο Πασόκ τα πράγματα δεν είναι καλά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έγιναν υπήρξαν πολλές αντιφάσεις από τη μια μέρα στην άλλη πολλές καλύτερα. αναιρέσεις μέρα με τη μέρα, βήμα από τα δύο μεγάλα κόμματα. Αυτή είναι μια κοινή διαπίστωση, ανάλογα και με τις πολιτικές εξελίξεις. Τώρα μου έδωσες έτσι μια πολύ καλή αφορμή για να ρωτήσω. Σύμφωνα με όσα μέχρι στιγμής γνωρίζαμε, πέρα από την αλλαγή στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού και αυτή την παρουσία της μεταβατικής, όπως λέγεται, η κυβέρνηση συνεργασίας, κατά κάποιες μεταβατικές εξαρτάται από τις εξελίξεις. Θα πρέπει να γίνουν και αλλαγές. Υπήρξε σήμερα και το συνεδρία στο Υπουργικό Συμβούλιο για τελευταία φορά με αυτή τη σύνθεση. Σε 5 βασικά υπουργεία, Νίκο. Ναι, αλλαγές τις οποίες ζητάει η Νέα Δημοκρατία. Είναι μέσα στο παζάρι το οποίο πρέπει να τα δούμε. Ζητάει σίγουρα αλλαγές στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Κάτι το οποίο μόνο στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και στο Εθνικής Άμυνας. Ζητάει πρώτα σε αυτό να τα εξηγήσουμε όλα λίγο ένα-ένα στην αρχή, το οποίο δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να έχουμε αλλαγή του Υπουργού, γιατί μεσολαβεί και η επέτειος της 17ης Νοεμβρίου, αλλά και η επέτειος του θανάτου του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου στις 6 Δεκεμβρίου. Είναι ένα θέμα το οποίο η αστυνομία θέλει να έχει μια πολύ καλή φύλαξη στην Αθήνα και σκέφτεται ότι με η αλλαγή Υπουργού, Υφυπουργών και Γενικών Γραμματέων θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε συνεννόηση. Μετά, άλλο Υπουργείο το οποίο θέλει αλλαγή η Νέα Δημοκρατία είναι το Υπουργείο Εσωτερικών. Κάτι το οποίο δεν το θέλει αυτή τη στιγμή το Πασόκ και κατά εμένα πολύ καλά δεν το θέλει, γιατί αυτή τη στιγμή θα σταματήσει να λειτουργεί το κράτος. Φανταστείτε τώρα στο δημόσιο, οι δήμοι, οι περιφέρειες, οι οποίες λειτουργούν με το Υπουργείο Εσωτερικών, έχουμε μια αλλαγή στους υπουργούς και στους γενικούς γραμματείες. Θα πρέπει από την αρχή να ξεκινήσουμε να ξανασχεδιάζουμε, θα παγώσουν κάποιες χρηματοδοτήσεις. Είναι πολύ αυτό που χρειάζονται. Βέβαια, τώρα στα άλλα τα υπουργεία, όπως το θέλουν στο δικαιοσύνης, θέλουν να αλλάξει κυβερνητικός εκπρόσωπος και σε ακόμα ένα υπουργείο το οποίο δεν το θυμάμαι τώρα, Βάσο, είναι λίγο πιο φυσιολογικές οι αλλαγές που θέλουν και νομίζω πρέπει να έχει συμφωνήσει ήδη το Πασόκ σε αυτές τις αλλαγές. Ναι, σε 5 υπουργεία βασικά: Εσωτερικών, Δικαιοσύνης, Προστασίας του Πολίτη, Εθνικής Άμυνας και Κυβερνητικός Εκπρόσωπος. Αυτά τα 5 είναι τα βασικά τα οποία έπαιζαν. Ναι. Πάντως να πούμε για το Πασόκ, μια που μιλήσαμε για της Νέας Δημοκρατίας, την Παρασκευή στις 11 Νοεμβρίου λήγει η θητεία του Γιώργου Παπανδρέου ως πρόεδρο του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος. Έχουν περάσει ήδη 4 χρόνια από την εκλογή του τότε με τον κύριο Βενιζέλο, με αντιπάλους τον κύριο Βενιζέλο και τον κύριο Σκανδαλίδη. Το άρθρο 15 του καταστατικού του Πασόκ λέει ότι όταν ο πρόεδρος του κινήματος δεν είναι και πρωθυπουργός, που από αύριο από ό,τι φαίνεται ο κύριος Παπανδρέου δεν θα είναι πρωθυπουργός, πρέπει να ξεκινήσουν οι διαδικασίες επανεκλογής νέου αρχηγού. Και οι πληροφορίες μου λένε ότι το Πασόκ θα κάνει συνέδριο πολύ πριν τις εκλογές, θα ξεκινήσουν διαδικασίες μέσα στο κόμμα με εκλογές συνέδρων, με εκλογές νέων ομαρχιακών επιτροπών για να πάμε σε εκλογή νέου Προέδρου. Αλλά οι επίσης πληροφορίες μου λένε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου θα ξανά είναι υποψήφιος. Ναι, νομίζω ότι αυτό ενδιαφέρεται και το πιο δικό μου ρεπορτάζ. Για να σε ρωτήσω και κάτι πιο προσωπικό, όπως και το διάβασα. Αν υποθέσουμε ότι είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο, περιμένουμε να ανακοινωθεί, έτσι, υπάρχει ούτως ή άλλως από τα επιτελεία των κομμάτων, έχει ξεκινήσει μια διαδικασία διερεύνησης νέων προσώπων που θα στελεχώσουν τα ψηφοδέλτια. Το δικό σου όνομα έχει ακουστεί, Ναι, ακούστηκε. Είχα μια τηλεφωνική ενόχληση. Είναι κάτι όμως το οποίο δεν με ενδιαφέρει. Βέβαια στην πολιτική ποτέ μιλες ποτέ. Αυτό το έχω μάθει πάρα πολύ καλά. Έχω θητεύσει δίπλα σε πολλούς ανθρώπους πολιτικούς. Στην πολιτική ποτέ να μην μιλες ποτέ, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν με ενδιαφέρει στην προκειμένη περίπτωση. Σε προσωπικό επίπεδο λοιπόν δεν ενδιαφέρεσαι, σε δημοσιογραφικό και πολιτικό επίπεδο, ας μην βγαίνω διπλή, θα πρέπει να πούμε μεταξύ άλλων, Νίκο, ότι αυτό που έχει και ιδιαίτερη σημασία και αξία είναι ότι ξεκίνησε αυτή η διερεύνηση. Η διερεύνηση έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετές ημέρες και το σκεπτικό του Πασόκ για μένα είναι πάρα πολύ καλό. Ξέροντας ότι ο κόσμος πλέον δεν πολύ θέλει τους πολιτικούς, ότι και το Πασόκ έχει να αντιμετωπίσει σε μια διαφαινόμενη προεκλογική εκστρατεία, σε μια διαφαινόμενη προεκλογική περίοδο το χλευασμό του κόσμου, να πούμε, που είναι προτιμότερο να βγάλει νέους ανθρώπους μπροστά, ώστε να απορροφήσουν αυτοί τους λεγόμενους κραδασμούς. Αλλά πιστεύω ότι το Πασόκ στη Ροδόπη
έχει πανέτοιμους ανθρώπους και ανθρώπους οι οποίοι θέλουν πάρα πολύ να το στελεχώσουν το ψηφοδέλτιό του και εγώ νομίζω ότι αν ξεκινήσουν τέτοιες διαδικασίες, εγώ πιστεύω ότι δεν θα τελειώσει σε μια μέρα, θα τελειώσει σε μία ώρα. Έγραψες κάτι και δεν διάβασες, έχουμε κάτι να όχι, πούμε, αλλά εγώ το πιστεύω ακράδαντα. Μάλιστα. Γνωστά έχει το ρεπορτάζ. Νίκο, να σε ευχαριστήσω πολύ για απόψε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και βέβαια θα τα πούμε σε σύντομο χρόνο, ίσως και μέσα στη βδομάδα να έχουμε τις εξελίξεις.